Ένα λεπτό. Α, έχουμε. Μανώλη. Περιμένετε λίγο, έχουμε μουσική. Δεν θα πείτε τίποτα. Α, ό,τι θέλετε. 1, 2, 3 και... Πατέρα σου με βγει διατάξτε. Είναι άπεσο, να σας πω κύριε, δηλαδή να σας πω. Στοπ! Το δόντι, Όχι ρε παιδιά. Και το τελευταίο, το υποσχόμαστε αυτό, είναι τουρκικό. Αυτά τα σαφλά τα τουρκικά, ελάτε να τα δούμε και τώρα ενώπιον μας. Ξεκινάμε. Θα βάλει και μουσική. Τι θα κάνουμε, ξεκινάω. Λοιπόν, χώνεστε. 1. Έλα πάτε σήμερα. Σουλεϊμάν, σον. 1, 2, το 3 είναι το Χανούν Μπουρέκ. Και... Όλα yavrum! Pencere yuvarladığı kabayı buldum. Onu bakayım. Ahmet getrom. Budala getrom. Budala getrom. Έλα του Γιαβρίμ πονά. Αυτά είναι αραβικά. Εγώ μιλάω τουρκικά Γιαβρίμ. Φατμαγιούν, Φατμαγιούν. Έφαγα λαχματζούν και χάλασε το τούν. Στοπ. Λοιπόν, εγώ αποσύρωμαι, κάντε το όπως θέλετε. Επιτέλους δηλαδή, να δούμε τι θα κάνετε. Λοιπόν, μόνοι σας. Πού είναι ο κάμεραμαν? Καθόσουνα, πλάκα μου κάνεις. Κάτι θέλει να σας πει το σύνορα και δεν τον αφήνατε. Ας το αλλάξει, να τελειώσουμε. Να μην μιλήσεις ούτε τώρα. Ούτε τώρα, άντε μετά πάρε. Λοιπόν. Όχι εκεί, καλή όχι εκεί. Κανονικά τώρα, Γιάνκη. Σταύρο, το νερό βγάλει το από εκεί, θα γίνει στραβή. 1, 2, 3 και... Κύριε Στράτο μας, τι κάνετε? Εγώ σηκώνω το μικρό σας, αλλά εδώ, το παιδί μου, πρέπει να έχει καμιά πεθμάδα. Σούπα να μην πεις. Πρέπει να το σπαθείς. Εντάξει, αυτά μέσα. Δεν είναι τίποτα. Τέλειο! Είναι τέλειο αυτό! Τόση ώρα! Ναι, πραγματικά συμφωνώ και εγώ, είναι τέλειο! Είναι τέλειο! Νίκο, εδώ, έλα. Λοιπόν, παιδιά, κάτι θέλει να σας πει ο καμεραμάν. Δυνατά και καθαρά και αργά. Έχω βάλει φίλμες. Τι θέλει να βάλει! Συγχαρητήρια στα στελέχη μας. Φανταστείτε τι έχει να γίνει την επόμενη Κυριακή που θα κάνουμε στη γιορτή μας. Και θα έχουμε μας χαροκαλωμένοι. Σας ευχαριστούμε όλους.
Σε 10 λεπτά στο εισιτήριο. Λοιπόν, να είστε καλά. Καλό βράδυ. Κατασκηνωτές. Ωραία, και φαντάζομαι στο γήπεδο του μπάσκετ. Λοιπόν, τα σκετσάκια θα τα κάνουμε. Δηλαδή την Κυριακή.